Πάμε να δούμε τώρα τι έχει κάνει ο Κίπτσος, ο Ευρωβουλευτής, ο πρώην Ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, αφόσον έχει διαγραφεί. Mm. Πάμε να δούμε γιατί κινείται... Ο κύριος Κίπτσος Φίλιππε... Τον οποίο τον παρακολουθούσαν, του είχαν βάλει κοριούς. Ναι. Μετέβη λοιπόν στην εισαγγελία πρωτοδικών στις 10 το πρωί, μαζί με τον συνήγορό του, τον κύριο Γιάννη Ματζουράνη, κατέθεσε μήνυση κατά του Παναγιώτη Κοντολέων, πρώην διοικητή της ΕΥΠ, αλλά και κατά της εισαγγελέως Βασιλικής Βλάχου, είπε, ξεκαθάρισε ότι έκανε μήνυση, κινείται δικαστικά εναντίον αυτών που έστησαν τους κοριούς σε βάρος του. Του βάλανε κοριούς, παρακαλώ. Αυτή που σε βολεύει. Γιατί τελικά αυτό που κάνει ένας... Μου έβαλαν κοριούς. Τώρα το δούσουμε. Το έγινε και ο δαίμον του μοντάζ. Ο δαίμον του μοντάζ εδώ. Πάντως είπε ότι αντιδρά σαν Έλληνας πολίτης, γιατί θεωρεί ότι καταπατούνται τα συνταγματικά και δημοκρατικά του δικαιώματα. Αντιδρώ, είπε, και σαν Ευρωβουλευτής, γιατί έχουμε φτάσει σε σημείο... Να τον ακούσουμε. Ναι, να τον ακούσουμε άμα τον έρθει. Γεια σας. Εντάξει, χαρά μου καταρχήν, γιατί έχω να εμφανιστώ στην ΕΡΤ 2 χρόνια. Θα αξιοποιήσω την ευκαιρία. Κινούμε δικαστικά, έκανα μήνυση εναντίον αυτών που έστησαν τους κοριούς σε βάρος μου. Αντιδρώ σαν Έλληνας πολίτης, γιατί θεωρώ ότι καταπαντούνται τα συνταγματικά και δημοκρατικά μου δικαιώματα. Και αντιδρώ φυσικά και σαν Ευρωβουλευτής, γιατί έχουμε φτάσει σημείο να συμμετέχω στην Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και να θεωρούμε ύποπτος για την κίνδυνος, μάλλον για την εθνική ασφάλεια στην πατρίδα μου. Αυτά είναι απαράδεκτα. Ελπίζω η δικαιοσύνη να σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Φυσικά θα δώσω και μια ευρωπαϊκή συνέχεια σε αυτή την υπόθεση. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Μάλιστα, κινείται δικαστικά. Του βάλανε κοριούς. Υπάρχει ομολογία ότι του βάλανε κοριούς. Ναι. Δεν είναι ότι το φαντάστηκε ή το διάβασε δημοσίευμα. Υπάρχει ομολογία. Και γι' αυτό κινείται δικαστικά κατά συγκεκριμένων προσώπων. Ναι, γι' αυτό αλλάζει τα πράγματα αυτή η ομολογία, έτσι. Θέλω να πω, πλέον δεν είναι, όπως είπες, ένα δημοσίευμα το οποίο απλά αφήνει κάποιες υπόνοιες και θα έπρεπε να στραφεί κατά του δημοσίευματος. Εδώ υπάρχει, όπως λες, ομολογία. Οπότε πλέον είναι ξεκάθαρο το γιατί κινείται στην δικαιοσύνη ο κύριος Κίρτσος. Και ίσως θα έπρεπε να το κάνουν και οι υπόλοιποι, αλλά ο καθένας φαίνεται για τους δικούς τους λόγους έχει αποφασίσει να μην το πράξει. Τα κυβερνητικά στελέχη καταλαβαίνουμε βέβαια όλοι το γιατί. Μάλιστα. Δυστυχώς βλέπουμε ότι έχουν συμβεί περίεργα πράγματα. Πολύ περίεργα πράγματα. Εγώ είμαι πολύ προβληματισμένος με όλα αυτά. Αρεστή και μη αρεστή παρακολουθούντουσαν. Φοβερό αν δεν συνέβη. Δεν τα πιστεύω όλα αυτά τα οποία γίνονται. Λέω, μα καλά, είναι πραγματικά. Ζούμε στην Ελλάδα, γίνονται όλα αυτά. Παρακολουθήσεις. Έχουμε μία υποκλοπή μετά τις υποκλοπής, όσο παρακολουθεί τον άλλον. Εδώ υπάρχουν, λέει, στοιχεία. Για υπουργούς, ας βγάλουμε τον κύριο Κίτσο από τα πλάνα, μην υπάρχει κάποια παρεξήγηση, που εδώ πέρα το τι κάνουν ακόμα και στο κρεβάτι τους είναι καταγεγραμμένο. Και λέει, έχει υπουργό ο οποίος έχει την παράνομη σχέση, λέει, με μία παρουσιάστρια. Μαμά. Υπήρχε το άλλο. Βγάτε παρακαλώ τον τίτλο, λέω. Μαμά. Βγάτε το λίγο, μην γίνει καμία παρεξήγηση. Και τρέχουμε. Το μηχάνημα γράφει όλη την ώρα. Υπάρχει ένα άλλος υπουργός, ο οποίος μιλάει με τον εραστή του. Και δεν είναι ο φανερός ομοφυλόφιλος, κρυφός ομοφυλόφιλος υπουργός. Μιλάει με τον εραστή του. Ο άλλος, ο παντρεμένος, μιλάει με την ερωμένη του την παρουσιάστρια, δελτίο ειδήσεων κιόλας, λέει. Όλα αυτά. Κάποιος τα έχει στα χέρια του. Ποιος τα έχει. Εσύ, Φιλιππέ. Και αν θα τα χρησιμοποιήσει, πώς θα χρησιμοποιήσει. Και πότε θα τα χρησιμοποιήσει. Και τι πρόβλημα πάει να δημιουργήσει. Ποιοι θέλουν να τους κρατάνε στα χέρια. Και πότε θα τα χρησιμοποιήσουν αυτό το υλικό. Θα χρησιμοποιηθεί. Δυστυχώς είναι πράγματα τα οποία λες, μα γίνονται και στην Ελλάδα αυτά. Μπορείς βλέπουμε κανένα όνειρο. Κανένα. Ποιος να πίστευε πραγματικά και το λέω με μεγάλη απογοήτευση. Ποιος θα πίστευε ότι και αυτή η κυβέρνηση θα απογοητεύσει. Η προηγούμενη κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ. Ήταν το ακρονάουτον που λέμε. Της καταστροφής της χώρας. Μετά ο κόσμος εμπιστεύει και το Μητσοτάκη. Απογοητευμένος και το Μητσοτάκη. Απογοητευμένος και με αυτή την κυβέρνηση. Δυστυχώς. Πάρ' τον ένα και χτύπα τον άλλον. Έτσι τα πράγματα.